Καλησπέρα! Τι κάνετε, πώς είστε, Γκρέκονουλ πίσω. Έχω να φτιάξω βίντεο στο κανάλι μου ένα χρόνο. Το ξέρω, απαράδεκτος. Είχα προσωπικές δουλειές. Τέλος πάντων, λοιπόν, έφτιαξα χτες έναν κόσμο και έχω μαζέψει αυτά τα υλικά. Έχω 64 πατάτες και 64 παράτες μου φέρνουν τέτοια τύχη που έχω ένα σωρό iron, βρήκα βρήκα gold και 10 διαμάντια. Μια χαρά, ό,τι πρέπει για να τερματίσουμε το game. Σχεδόν. Θα το δούμε στην πορεία. Σήμερα θα προσπαθήσω να πάω στο Nether Fortress. Αν ξέρετε, είναι εκεί που παίρνουμε τα Blaze Rods. Οπα, κατά λάθος. Και χρειάζομαι το Axe για να τους δώσω μία στο κεφάλι. Έτσι. Παμ! Τέλος πάντων, από αυτό εδώ τα torch για το βίντεο. Εδώ. Τώρα τα μαζεύω. Και ψάχνω για διαμάντια. Εδώ έχω blocks. Και είμαι στο 1.54 που εδώ βρίσκω 1.55 που εδώ υπάρχουν περιπτώσεις να βρούμε διαμάντια. Παραλίγο. Φύγα να πεθάνω. Όλο. Όχι. Σκέφτομαι τώρα να βάλω φωτιά επειδή έχω μισή μπάρα. You know what? 2, 3. Sorry. Μην πεις ότι αυτά τα διαμάντια δεν έχει τόσο έξυπνο που το κάνω δίπλα στη φωτιά. Εντάξει, ήταν το helmet. What? Πού πήγαν τα blocks? Ρε. Είχαμε blocks. Βλακίες. Είχαμε και iron. Ναι. Γι' αυτό, παιδιά, προσέξτε, ποτέ μην είστε δίπλα από λάβα επειδή καταλήγετε με καμένα πράγματα. Πάμε τώρα να βρούμε και εμείς iron. Καλά να πάθω με τις βλακίες που κάνω. Αυτή τη μεριά, αν κάθομαι και κάνω explore, μήπως βρω κανένα διαμάντι, ναι. Μήπως ξέρεις, βρω και iron. Να σπάσω, έχω ένα iron pickaxe, αυτό καλό. Πάλι καλά δεν μου σπάσε το axe, αλλιώς δεν θα είχαμε τι να πολεμήσουμε με το pickaxe. Diamonds! Διαμάντια! Let's go, baby! Οκ. Δεν είναι κακό. Αν δεν έβαζα torch, σωθήκαμε. Πολύ καλά που όμως έβαλα το torch. Αυτή η τεχνική πάντα δουλεύει. Σκάβεις δίπλα από το διαμάντι που βρήκες και ποιος ξέρει πόσα διαμάντια δίπλα μπορούν να σου πάρουν. Τώρα έχουμε βρει άλλα 4 επιπλέον. Μπαμ. Πάμε να βάλουμε, να φτιάχνουμε, να έχουμε torches. Όχι, babe. Guys, είμαστε cooked. Ωραία, έχω το silent, αυτό καλό, τουλάχιστον. Και φαγητό έχω.
Τώρα θα μπορούσα να κατεβάσω X-ray, αλλά όχι, βαριά. Δεν θέλω να τους, δεν μου αρέσουν. Δηλαδή, ή το έχω κάνει σε έναν κόσμο, έχω στον Bedrock Edition. Είχα βρει και duplicates, αλλά δεν μου ήταν τόσο ωραίο, επειδή απλά είχα τα υλικά και έκανα ό,τι ήθελα. Ενώ εδώ πρέπει να ψάξεις για να τα βρεις. Λοιπόν, είχα εγώ ένα πρόβλημα και κατάφερα και το έλυσα. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Σας το δίνω με το που φτάνω. Καταλάβετε μήπως καλύτερα ήταν αυτό. Ω, τέλεια. Πάνω στην ώρα. Έλα. Χτες για μήνυμα είχα φτιάξει ότι σήμερα από εδώ και πέρα θα μπουχτάω από iron. Τώρα το θέλουμε το iron. Πάλι καλά. Κάτσε. Το έχω πάρει. Χου. Στο τσακ. Δεν μ' αρέσει αυτό που ακούω. Πες μου το έχω αφήσει στο νερό. Ναι. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Δεν είχα αρκετό ξύλο. Και επειδή δεν είχα αρκετό ξύλο, είχα επάνω μου μόνο το bucket, το water bucket με νερό. Όχι, το boat που είχα από πριν. Και μερικά blocks. Και ήμουν δίπλα σε αυτό εδώ και ξέρω να φτιάχνω το another portal χωρίς τέτοια. Χωρίς diamond pickaxe. Και το έκανα. Λοιπόν, κοιτάξτε, επειδή είμαι πάρα πολύ καλός στο PvP, απλά θα τον σβρώξω μέσα στη λάβα. Τώρα πάω στο nether portal. Μπρα. What the heck. Κατά μας. Όχι, μην πεις ότι το θυμούνται. Μην πεις ότι το θυμούνται. Μισό, guys, ένα δευτερόλεπτο δώστε μου. Έχει θολώσει η οθόνη μου εδώ. Και δεν βλέπω τίποτα. Χθες τους είχα δώσει ένα hint επίγηδες και τώρα άκουσα αυτό τον ήχο και είπα όχι, αυτό το ξέχασα. Τώρα ελπίζω να μην το θυμούνται. Πάλι καλά δεν το θυμούνται. Ότι τις είχα χτυπήσει εγώ. Και ποιο ήταν το θέμα, δεν είχα αρκετό ξύλο και είχα έρθει εδώ. Και πήρα ξύλο. Technology. Δεν ξέρω πώς θα πάμε, αλλά θα βρω κι εγώ τρόπο. Πάμε πίσω. Τώρα πάμε εδώ. Πάμε στο overworld. Α, ναι. Έχω φτιάξει δύο portals. Οπότε εδώ έχω φτιάξει ένα πιο πριν. Οπότε τώρα θα με βγάζει πάντα εδώ. Δεν ήταν έξυπνη κίνηση αυτή. Ωραία, οκ. Έχω τρόπο, πάμε στο nether. Τώρα πάμε πίσω. Θα με πάλι καλά. Σας το είπα. Please μη μου έχει πάρει την armor. Όχι, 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 όχι. 1, 2, 3, 4, 5.
Ρε, πού είναι τα άλλα πράγματα. Creeper, ωραίος. Πέθανε. Αργότερα όμως πρέπει να ψάχνουμε για gold. Έχω βάλει armor. Please. Φάει. Πόσο coal 0, ναι, το χάσα και αυτό. Σκράτα, όχι, δεν το χάσα. Το έχω βάλει στο φούρνο, τώρα το θυμήθηκα. Πού. Αν με ρωτήσετε γιατί δεν έχω φτιάξει sword, δηλαδή σπαθί, είμαι καλύτερος στο PvP axe. Οπότε, γι' αυτό το λόγο. Αλλά, δηλαδή, το έχω για 2 χρήσεις. Δεν το ξέρω αυτό. Το έχω για 2 χρήσεις. Και για να σπάω ξύλο, αλλά και για να κάνω damage. Οπότε μου έκανε save 2 iron, αλλιώς θα φτιάχνα και για το sword θα χρειαζόμουν άλλα 2. Άρα. Τώρα να πάω στο cave, όχι, λέω εγώ. Να κάνω explore το κάτω μέρος. Λέω εγώ. Άντε, θα πάω στο κάτω μέρος. Και πάρε torch. Τουλάχιστον έχω μάθει αυτή την σπηλιά απ' έξω και ανακατοτά. Σπάω coal για να φτιάξω torches. Όταν ακούω βήματα, κάθομαι FK να δω που είναι. Λοιπόν, ίσως θα να φτιάξω κάτι. Video settings. Controls. Sorry. Φαίνονται λίγο κάπως μικρά, μεγαλύτερα ήταν πριν, ναι. Έτσι. Πού είναι αυτό το φίλο.